Καλό μεσημέρι! Ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι σήμερα. Στην Εύβοια βρισκόμαστε. Μου είπαν ένα μυστικό. Υπάρχει μια μονάδα παραγωγής μανιταριών φοβερή. Θα μάθουμε σήμερα λοιπόν όλη τη διαδικασία για το πώς βγαίνουν τα μανιτάρια που έχουμε στο πιάτο μας. Είναι και μεσημεράκι, πεινάμε κιόλας. Έχουμε και συνταγή στη συνέχεια. Εκτός από όλα αυτά, θα πάμε και στο Σέλι, στο χιονοδρομικό κέντρο. Θα πάμε στην Άουσα, μια πανέμορφη πόλη του Βορρά. Θα πάμε και σε χωριά της Λάρισσας και σε χωριά όμως της Ευρυτανίας. Ο άνθρωπός μας έρχεται. Είναι ο Λευτέρης. Έχει την χαρά και την τύχη να κάνει το χόμπι του και την αγάπη του επάγγελμα. Πάμε λοιπόν να μας πει όλα τα μυστικά για το πώς βγαίνουν τα μανιτάρια. Λευτέρη μου, βρισκόμαστε σε ποιο σημείο της Εύβοιας? Βρισκόμαστε κεντρική Εύβοια, στο δρόμο από Νέα Αρτάκη προς Τενή, κάτω από τους πρόποδες τόρους Δύρφης. Μανιτάρια Δύρφης, λοιπόν, για να μάθουμε τώρα γιατί. Είναι κούκλα πάντως, είναι καθαρή σήμερα. Ωραίο, ναι, ειδικά σήμερα που έχει χιονίσει, είναι καταπληκτικό το βουνό. Ωραίο. Είναι από τα ωραία βουνά πάντως. Ναι. Και νομίζω ότι είναι έτσι και προσφέρεται και για πεζοπορία, προσφέρεται για πολλές δραστηριότητες το βουνό αυτό. Έχω επιχειρήσει να κάνω αναρρίχηση κάποια στιγμή. Ανέβηκα 1,5 μέτρο. Εντάξει. Έχει δύσκολα σημεία. Λοιπόν, πώς και ασχολήθηκες με τα μανιτάρια? Εγώ με τα μανιτάρια ασχολήθηκα εδώ και αρκετά χρόνια. Αλλά δικιά μας μονάδα μαζί με τον Θανάση, το συνέτερό μου τον Μαστρογιάννη, φτιάξαμε το 2003. Ωραία. Οπότε εγκατάλειψα εγώ προσωπικά την Αθήνα, τον Πειραιά. Τον Πειραιά. Πειραιώτης. Πειραιώτης. Κρατάω εγώ τον Πειραιά, μην φοβάσαι. Ωραία. Και εγκαταστάθηκα μόνιμα στην Εύβοια. Ωραία. Είναι μια δουλειά που την αγαπάμε, μας αρέσει. Σήμερα θα δούμε όλη τη διαδικασία. Θα τη δείτε από την αρχή. Έτσι. Οκ. Με το Λευτέρη λοιπόν, Δύρφης, μανιτάρια Δύρφης. Πάμε να μάθουμε τη διαδικασία. Εδώ, Δημήτρη, βρισκόμαστε σε ένα χώρο παραγωγής των μανιταριών. Λέγεται Θάλαμος Καλλιέργειας Μανιταριών, ο οποίος, όπως βλέπεις, είναι με ελεγχόμενες συνθήκες. Εδώ δημιουργούμε το κατάλληλο περιβάλλον για την ανάπτυξη των μανιταριών. Είναι εύκολη ή δύσκολη διαδικασία? Είναι αρκετά δύσκολη, γιατί περικλεί πολλούς διαφορετικούς παράγοντες, κυρίως περιβαλλοντικούς. Ναι, βέβαια. Οι οποίοι καθορίζουν και την ποιότητα του τελικού προϊόντος. Η υγρασία, η θερμοκρασία, το φωτισμό, όπως βλέπεις. Υγιεινή διατροφή. Υγιεινή, φυσικά υγιεινή. Είναι μια καλλιέργεια η οποία καταρχάς δεν επιδέχεται ούτε λιπάσματα στο υπόστρωμά της. Αυτό είναι το υπόστρωμα. Αυτό είναι το υπόστρωμα. Και θα μάθουμε λίγο αργότερα πώς γίνεται. Θα μας το δείξει και αυτό. Ακριβώς. Λευτέρη μου, ναι. Αυτό λέει φιλέτα, μάλιστα. Φιλέτο είναι όλο αυτό. Αυτά είναι φιλέτα γιατί είναι τα πολύ μεγάλα. Τα μεγάλα μας μανιτάρια. Είναι τα πολύ μεγάλα. Και εδώ είναι τα πιο μικρά. Και τα πιο μικρά τα ημέρας. Ωραία. Λοιπόν, θα πάμε μία βόλτα τώρα. Ιδέα. Η Νάουσα βγάζει φοβερά κρασιά. Πάμε λοιπόν μια βόλτα μέχρι την Νάουσα. Εγώ τώρα θα κλέψω το καπελάκι. Της μ' αρέσει. Ελπίζω να μην σου τραβήξει τα μαλλιά. Βάζω καπελάκι έτσι. Για να μαζέψεις και εσύ μανιτάρια. Εντάξει, είμαστε. Ωραία. Αποκλειστικά μόνο στα γυρίσματα. Αυτό που βλέπετε τρώγεται σαν τι, ας πούμε? Σαν πατατάκι, σαν πατατάκι. Δεν έχει κυκλοφορεί στην αγορά. Έχω τη χαρά και την τιμή να το δοκιμάσω πρώτος. Τσίπουρο έχει. Αυτό θέλει τσίπουρο. Τσίπουρο, θα πάμε μετά για τσίπουρα. Δεν τρώγεται σκέτο. Φοβερό. Είναι πολύ ωραίο, ναι. Πάρα πολύ. Αυτό είναι το μανιτάρι της τύχης. Δεν θα σας πούμε τώρα τι είναι, θα σας το πούμε στη συνέχεια. Έτσι. Εδώ τι είναι στα δοκιά? Εδώ είναι πάλι μανιταράκια baby μικρά, μαγειρεμένα με ξιδάκι και κρασί. Ωραία. Σε ελαιόλαδο. Με ζες. Αυτά είναι πορτσίνι. Τα βασιλομανίταρα σε μικρά πάλι. Ωραία.
Πολύ ωραίες κονίτσες, οι οποίες είναι 100% μανιτάρι, δεν έχουν συντηρητικά. Και πού πάνε αυτά που πάνω? Είναι σκέτο πουδραρισμένο, να το χρησιμοποιήσουμε για μπαχαρικό. Τέλεια. Σε διάφορες σούπες, σάλτσες. Και εδώ έχουμε τις καταπληκτικές μορχέλες. Θεωρείται από τα πιο ακριβά μανιτάρια, πολύ γκουρμέ μανιτάρι. Ισότιμο με την τρούφα. Σοβαρά. Ναι, καταπληκτικά αρώματα. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Πολύ σπάνιο μανιτάρι η μορχέλα. Τέλεια. Λοιπόν, το σκι σου αρέσει? Το σκι μου αρέσει. Το σκι πάμε στο στο σέλι, στο χειροδρομικό. Πάμε. Εδώ που είμαστε? Εδώ είμαστε στο θάλαμο που παράγουμε τα υποστρώματα. Πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει τελικά αυτό το μανιτάρι που αγοράζει από το σούπερ μάρκετ πώς παράγεται. Είναι πάρα πολύ απλό. Στο μυαλό του μπορεί να έχει κοπριές, να έχει χώμα στην ύπαιθρο, έξω, διάφορα πράγματα έτσι συγκεκριμένα. Πραγματικά θέλει μόνο άχυρο σιταριού. Ναι. Είναι άχυρο σιταριού, το οποίο όπως βλέπεις εδώ το έχουμε τυποποιήσει. Ωραία. Ονομάζεται υπόστρωμα. Περίμενε. Και περιέχει μέσα το σπόρο του. Μπορώ δηλαδή εγώ να πάρω ένα τέτοιο σπίτι μου? Εσύ το παίρνεις αυτό όπως είναι. Ο σπόρος ήδη υπάρχει μέσα ανακατεμένος. Δεν είναι ένα σποράκι και ένα μανιτάρι όπως είναι στα φυτά. Μάλιστα. Είναι ανακατεμένος ο σπόρος, το παίρνεις και από τις τρυπούλες που έχει εδώ φυτρώνει τα μανιτάρια. Χωρίς να κάνω τίποτα άλλο? Τίποτα άλλο. Πόσες φορές θα μου δώσει μανιτάρια αυτό? Αυτό δώσει 3 φορές. 3 φορές. Ναι. Θα πρέπει ο χώρος μόνο που θα το τοποθετήσεις να έχει προδιαγραφές για μανιτάρια. Τι σημαίνει αυτό? Σκιά και δροσιά. Τέλεια. Το μανιτάρι της τύχης που λέγαμε. Αυτό είναι το μανιτάρι της τύχης, το γανόδερμα. Λέγεται έτσι γιατί οι αυτοκράτορες Ιάπωνες το θεωρούσαν ως φυλαχτό. Δεν ξεκινούσαν καμία μάχη σαμουράι χωρίς να έχουν αυτό το κομμάτι από αυτό το μανιτάρι πάνω τους. Και έχει κάποια ιδιότητα? Αυτό έχει καταπληκτικές ιδιότητες. Υπάρχει στην Ελλάδα πάνω σε δέντρα. Απαντάτε. Έχει ιδιότητες φαρμακευτικές. Μάλιστα. Θεωρείται καταπληκτικό, είναι από τα λίγα μανιτάρια, ίσως το μοναδικό, που δεν τρώγεται, αλλά πίνεται. Πώς πίνεται δηλαδή? Πώς πίνεται? Λεπτές φετούλες και το κάνουμε ένα τσαγάκι σε βραστό νερό. Μάλιστα. Εμείς όμως σε λίγο θα πάμε να φάμε μανιτάρια, γιατί θα πάμε να μαγειρέψουμε στην Αγία Κυριακή, έτσι. Ωραία, ναι. Μέχρι τότε πάμε μία βόλτα σε χωριά λίγο έξω από τη Λάρισα. Φύγαμε? Φύγαμε. Πάμε. Πού είμαστε? Στην Αγία Κυριακή, στην Εύβοια. Η εκκλησία μας, έτσι. Ναι. Η οποία έχει μια πρωτοτυπία από ό,τι ξέρω. Η πρωτοτυπία της είναι ότι κοιτάζει βορρά-νότο. Το ιερό? Το ιερό είναι στο νότο, η πόρτα της στο βορρά. Συνήθως οι εκκλησίες είναι Ανατολή-Δύση. Σχεδόν όλες είναι Ανατολή-Δύση. Σχεδόν. Λίγες έχουν μείνει που μάλλον είναι βορρά-νότο, αλλά έχει και το νερό που περνάει μέσα από το ιερό της που θεωρείται αγιασμός και είναι και θαυματουργή πολύ η εκκλησία. Ωραία. Δεν είναι το μόνο θαυματουργό εδώ. Όσοι έρθετε εδώ στην Αγία Κυριακή στην Εύβοια, θα πάτε στο Νερόμυλο. Μια φοβερή ταβέρνα και από ό,τι πήρα μάτι, μας ετοιμάζουν χειροποίητα ζυμαρικά, τα οποία θα τα συνοδεύσουμε πρωτότυπο, με μανιτάρια. Εντάξει, πήγαμε, πάμε. Θα πάμε εμείς μια βόλτα μέχρι να τα κάνουμε όλα αυτά σε χωριά της Ευρυτανίας, πολύ ωραίος ο νομός και τα χωριά του ακόμα πιο όμορφα. Και οι άντρες θα πάμε να στρώσουμε τραπέζι. Κυρίες μου, στην κουζίνα και εμείς πάμε να στρώσουμε το τραπέζι. Εντάξει, φύγαμε.
κάπου, έτσι, παιδιά. Έλα, γεια μας. Άντε, γεια μας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Να μας ξανάρθετε. Γεια σου. Γεια σου, Ηλία μου. Λοιπόν, να εξηγήσω το εξής. Καταρχήν, εγώ δεν πίνω κρασί. Πίνω κρασί, αλλά εδώ έχει ένα εξαιρετικό, ο Ηλίας το έχει κάνει, λικέρ με ρόδι, το οποίο είναι μοναδικό. Δεν θα το βρείτε στην αγορά, είναι από τα καλά των γυρισμάτων. Λοιπόν, τώρα, το τραπέζι είναι μανιτάρια. Για παράδειγμα, κόκαλο με μανιτάρι. Λευρό τους θα κάνουν. Λευρό τους θα κάνουν. Λοιπόν, στιφάδο μανιτάρι, το οποίο όμως χωμυρίζει. Σπεσιαλιτέ του τοπικού καταστήματος. Θα σου πω εγώ μετά, στο έχω κάνει το καλύτερο για το τέλος. Και αυτό τι είναι? Φρικασέ μανιτάρι. Και το άλλο? Και λεντινούλα, σιτάκε με ριζάκι. Ωραία, αυτό κατάσχεται. Δεν πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά τα έχει ετοιμάσει η Ελένη και η Μαρία. Τα έχουν ετοιμάσει, μας έχουν φροντίσει πάρα πολύ εδώ στο Νερόμυλο, στην Αγία Κυριακή στην Εύβοια, διότι το ταξίδι πάντα συνδυάζεται με μια πολύ ωραία γεύση. Σήμερα μάθαμε πολλά για τα μανιτάρια. Έτσι. Ναι. Προτείνεις να πάρουμε το σάκο σπίτι να τα φτιάχνουμε μόνοι μας? Προτείνω να τα καλλιεργήσετε μόνοι σας για να τα έχετε ολόφρεσκα τη μέρα που τα θέλετε. Λες. Έτσι. Για να απλοποιήσουμε τη δουλειά σου δηλαδή. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Το ρόδι το λικέρ είναι μοναδικό. Έτσι. Να είστε καλά. Γερός δυνατός να χαίρεσαι όλη την οικογένεια. Να είσαι όλοι καλά. Να είσαι όλοι καλά. Γεια μας. Γεια σας. Υγεία να έχετε. Στην υγεία σας. Γεια σου Δημήτρη.